Basically είμαι εδώ και ξεκίνησα από κάπου εδώ κάτω, αν συνεχιζόταν ο χάρτης. Έκανα όλη αυτή τη διαδρομή, πέρασα από το London Wall. Τώρα είμαι εδώ στο Guildhall και εδώ δίπλα είναι St. Paul's και μετά Millennium Bridge. Αυτή είναι η διαδρομή. Το λες ότι μου πήρε κανένα 2 μέρες να συνέλθω και μαζί με εμένα επανήλθε ο λονδρέζικος καιρός στα κανονικά για την κάθε εποχή επίπεδα. Αποφασισμένη να ξαναμπω στη ρουτίνα μου, κίνησα για το καθημερινό μου περπάτημα που το λες και tour σε αξιοθέατα του Ανατολικού Λονδίνου. Ξεκινάμε από Whitecross Street, για να μιλήσω και με αγγλική προφορά, που είναι κοντά στο Shoreditch. Κάθε φορά που βλέπω γραφίτι, θυμάμαι τις μουτζούρες για τον Μπάουκ, που νομίζαμε ότι ήταν γραφίτι, και αναρωτιέμαι πόσα ακόμη πράγματα έχω λάθος στο μυαλό μου. Βλέπουμε εδώ και μερικούς τουρίστες που αυξάνονται και πληθύνονται όσο προχωράμε παρακάτω. Αμέσως μετά βλέπουμε μπροστά μας τον Barbican, που λογίζεται ως ένα από τα αρχιτεκτονικά αξιοθέατα του Λονδίνου, αλλά και παγκοσμίως, γιατί ακολούθησε το αρχιτεκτονικό ρεύμα που λέγεται Brutalism. Όσοι το δουν μου λένε πως είναι έκτρωμα. Αν το έχετε δει, πείτε μου τη γνώμη σας. Έχω και ένα παλιό βίντεο από μέσα, αλλά γενικά θα το βλέπετε γιατί είμαι εδώ πολύ συχνά. Περπατάω και οπ! Αυτό είναι ένα αντανακλαστικό στο Λονδίνο πια. Μόλις ακούς ποδήλατο ή ηλεκτρονικό σκούτερ να έρχεται από πίσω, κρύβεις το κινητό πιο γρήγορα και από μαθητή στο σχολείο. Προσπερνάμε μερικούς ακόμη ουρανοξύστες και εδώ είμαστε στο London Wall, που είναι κάτι σαν την Αβαρίνου στη Θεσσαλονίκη, και παρακάτω θα δούμε και το σχετικό μουσείο. Ο δρόμος παρακάτω λέγεται Love Something, γιατί στα Σεξπιρένια χρόνια ήταν κάτι σαν το Βαρδάρι. Και αυτό που στο μυαλό μου τα έχω όλα να ταυτίζονται με τη Θεσσαλονίκη είναι κάτι. Η κυρίουλα δεν ξέρω αν αναπνέει, αλλά σαν καλή κάτοικοι Λονδίνου προσπερνάμε γιατί να μας νοιάζει. Το θέμα είναι γενικά να ξέρεις να προσαρμόζεσαι. Λίγο παρακάτω είναι το Guildhall. Basically είμαι εδώ και ξεκίνησα από κάπου εδώ κάτω, αν συνεχιζόταν ο χάρτης. Έκανα όλη αυτή τη διαδρομή, πέρασα από το London Wall. Τώρα είμαι εδώ στο Guildhall και εδώ δίπλα είναι St. Paul's και μετά Millennium Bridge. Αυτή είναι η διαδρομή. Με ρωμαϊκές επιρροές, άμεσα νιώθεις πως είσαι στην Ιταλία και μέσα είναι το μουσείο, στο οποίο βρίσκεις ένα ακόμη κομμάτι του London Wall. Προσπερνάμε έναν ακόμη άστεγο και φτάνουμε σε ένα εμπορικό που συνήθως σταματάω για να χαζέψω ρούχα και παπούτσια που δεν χρειάζομαι. Είναι γενικά μια καλή άσκηση να προσπαθείς να πεις στον εαυτό σου ότι δεν χρειάζεσαι περισσότερα πράγματα. Μέσα στο εμπορικό υπάρχει και ένα ασανσέρ που είναι παντού στα social, γιατί βλέπεις Άγιο Παύλο και στο ρούφ έχει τρελή θέα, αλλά σήμερα είναι κλειστό. Ατυχήσαμε. Μπροστά λοιπόν είναι ο Άγιος Παύλος και κάθε τουρίστας που σέβεται τον εαυτό του έχει βγάλει φώτο σε αυτούς τους 2 τηλεφωνικούς θάλαμους, αλλά και σε κάθε πιθανή γωνία μπροστά στον καθεδρικό. Προσπερνάω κιόσκια με φαγάκι που εμφανίστηκαν πρόσφατα, γιατί πρέπει να προβλέψεις και την όρεξη του τουρίστα, και φτάνω στη Millennium Bridge, ή αλλιώς γέφυρα της χιλιετίας. Μπροστά μου έχω το Tate Modern, που ήταν παλιό εργοστάσιο ηλεκτρισμού. Από τη μία έχω θέα το Δυτικό Λονδίνο, από την άλλη έχω το Shard και την Tower Bridge, ενώ μπροστά να ξανά και ο Άγιος Παύλος. Η επιστροφή είναι παρόμοια, αλλά συχνά πηγαίνω περιφερειακά και περνάω από την κεντρική είσοδο του καθεδρικού. Κάθε φορά αναρωτιέμαι γιατί δεν έκλεισαν εισιτήριο για να πούν κατευθείαν από την πλαϊνή είσοδο, αλλά ο καθένας με τα δικά του. Βγαίνω στην πλατεία του χρηματιστήριου και χαιρετάω τον προπάπου μου, ενώ ομολογουμένως αυτή είναι η πιο Instagramable γωνία της εκκλησίας. Περπατάω και φτάνω σε ένα ακόμη παμπάλαιο σεξπυρικό δρόμο, όπου τώρα στεγάζεται η αστυνομία του City και τσεκάρω στα γρήγορα μήπως έρχεται κατά πάνω μου κανένα ποδήλατο. Πάντως, αν είσαι στο Λονδίνο, το πιθανότερο είναι ότι θα πας από ποδήλατο. Αφού προσπεράσω αδιάφορο έναν ακόμη άστεγο, αφήνω τον κεφαλικό φόρο στο σούπερ και η ζωή συνεχίζεται στο επόμενο.